Η Σταχτοπούτα. Μια φορά και έναν καιρό, αρρώστησε βαριά η γυναίκα ενός πλούσιου ανθρώπου και επειδή τόνιωσε ότι το τέλος της πλησίαζε, φώναξε κοντά της τη μοναχοκόρη της και της είπε «Αγαπημένο μου παιδί, να είσαι πάντα καλή και πονετική και ο Θεός δεν θα σε εγκαταλείψει αβοήθητη. Εγώ θα σε βλέπω ψηλά από τον ουρανό και θα σε προστατεύω». Ύστερα έκλεισε τα μάτια της και πέθανε. Το κορίτσι πήγαινε κάθε μέρα στο μνήμα της μάνας του και έκλαιγε και κρατούσε την υπόσχεση που της είχε δώσει. Και όταν ήρθε ο χειμώνας, το χιόνι έστρωσε το λευκό σεντόνι του πάνω από τον τάφο. Και την άνοιξη, όταν ο ήλιος το ξέστρωσε, ο άντρας ξαναπαντρεύτηκε. Η γυναίκα έφερε στο σπίτι τις δύο κόρες της, που ήταν όμορφες στην όψη, άσπρες σαν τα κρίνα, αλλά άσχημες μες στην καρδιά. Ολοκακία, κατάμαυρες σαν την πίσα. Έτσι άρχισαν τα βάσανα για τη φτωχή την προγονή. «Γιατί αυτή η ανόητη να κάθεται μαζί μας στο σαλόνι», έλεγαν. «Όποιος θέλει να τρώει ψωμί, πρέπει να το κερδίζει με τον ιδρώτα του, εμπρός, γρήγορα στην κουζίνα με τις δούλες». Τις πήραν τα ωραία της φορέματα και της έδωσαν μια γκρίζα παλιά ποδιά και ξύλινα τσόκαρα. «Καμαρώστε την πριγκίπισσα, τιμένη και στολισμένη για το χώρο», την κορόιδεψαν. Και την έβαλαν να κάθεται στην κουζίνα και να δουλεύει σκληρά από το πρωί ως το βράδυ. Κάθε πρωί έπρεπε να σηκώνεται ξημερώματα, να κουβαλάει νερό, να ανάβει φωτιά, να μαγειρεύει και να πλένει. Και σαν να μην ήταν αρκετά όλα αυτά, οι δύο αδερφές έκαναν ό,τι περνούσε από το χέρι τους για να την παιδεύουν και να την βασανίζουν. Την περιγελούσαν, σκόρπιζαν τις φακές και τα μπιζέλια μέσα στις τάχτες και την ανάγκαζαν ύστερα να τα ξαναμαζέψει. Το βράδυ, πεθαμένη η μικρή στην κούραση, δεν είχε κρεβάτι για να ξεκουραστεί, αλλά έπεφτε και κοιμόταν δίπλα στο τζάκι, κατάχαμα. Και επειδή ήταν πάντα βρώμικη από τις τάχτες και τη σκόνη, την έλεγαν Σταχτοπούτα. Μια μέρα ο πατέρας κίνησε να πάει στο παζάρι και ρώτησε τις δυο κόρες της γυναίκας του τι δώρο να τους φέρει. «Ωραία ρούχα», είπε η πρώτη. «Πετράδια και μαργαριτάρια», απάντησε η δεύτερη. «Και εσύ, Σταχτοπούτα», ρώτησε και τη δική του κόρη, «τι δώρο θέλεις να σου φέρω». «Το πρώτο κλαδάκι που θα χαϊδέψει το καπέλο σου, πατέρα, όταν θα πάρεις το δρόμο του γυρισμού, σπάστο και φέρτο μου». Αγόρασε λοιπόν για τις κόρες της γυναίκας του φουστάνια και κοσμήματα. Και όταν γύρισε πια στο σπίτι, ένα κλαδάκι φουντουκιάς άγγιξε το καπέλο του. Και εκείνος θυμήθηκε την υπόσχεσή του. Το κόψε και το πήρε μαζί του. Έφτασε στο σπίτι του, έδωσε στις δύο αδερφές τα δώρα τους, έδωσε και στη Σταχτοπούτα το κλαδάκι της φουντουκιάς. Η κόρη του τον ευχαρίστησε, πήρε το κλαδάκι και το πήγε στον τάφο της μητέρας της. Εκεί το φύτεψε και έκλαψε τόσο πικρά που τα δάκρυά της κύλησαν ποτάμι από τα μάγουλά της και το πότισαν. Το κλαδάκι μεγάλωσε και έγινε δέντρο ψηλό και όμορφο. Τρεις φορές την ημέρα πήγαινε η Σταχτοπούτα, καθόταν στο νήσιο του και έκλαιγε και προσευχόταν. Και κάθε φορά ένα άσπρο πουλάκι ερχόταν και κούρνιαζε στα κλαδιά της φουντουκιάς. Και όταν η Σταχτοπούτα έκανε μια ευχή, αμέσως της έριχνε αυτό που είχε επιθυμήσει. Έτυχε όμως κάποτε και ο βασιλιάς διοργάνωσε μια μεγάλη γιορτή που θα κρατούσε τρεις ολόκληρες μέρες και προσκάλεσε όλες τις όμορφες κοπέλες της πολιτείας για να διαλέξει ο γιος του τη γυναίκα που θα παντρευόταν. Όταν άκουσαν οι δύο αδερφές πως τις είχαν προσκαλέσει και αυτές, τρελάθηκαν από τη χαρά τους. Φώναξαν λοιπόν τη Σταχτοπούτα και της είπαν: «Χτένισέ μας τα μαλλιά, βούρτισέ μας τα παπούτσια, στερέωσε τις αγκράφες μας, γιατί θα πάμε νύφες στο παλάτι του βασιλιά». Η Σταχτοπούτα έκανε ό,τι της είχαν ζητήσει, μα έκλαψε πικρά, γιατί πολύ θα ήθελε να πάει και αυτή στο χορό. Και παρακάλεσε τη μητριά της να την αφήσει. «Εσύ είσαι βουτυγμένη στη στάχτη και στη βρωμιά από το κεφάλι ως τα πόδια», της είπε η μητριά της. «Και θέλεις να πας στο χορό του βασιλιά. Δεν έχεις ούτε φόρεμα ούτε παπούτσια. Και θέλεις να χορέψεις. Δεν είμαστε με τα καλά μας». Επειδή όμως η Σταχτοπούτα δεν έλεγε να σταματήσει τα παρακάλια, της είπε: «Έχω ρίξει εδώ στις στάχτες μια χαβάθα φακές. Αν καταφέρεις να τις μαζέψεις όλες μέσα σε δύο ώρες, τότε θα σε αφήσω να πας στο χορό». Το κορίτσι βγήκε από την πίσω πόρτα στον κήπο και φώναξε: «Αχ, περιστεράκια μου, αχ, τριγόνια εσείς και όλα τα πετεινά του ουρανού. Ελάτε να με βοηθήσετε, να διαλέξω τις φακές, στη χαβάθα τις καλές, στα σκουπίδια τις κακές». Ήρθαν τότε στο παραθύρι της κουζίνας δυο λευκά περιστέρια, και ύστερα τα τριγόνια, και τέλος όλα τα πουλάκια του ουρανού ήρθαν φτερουγίζοντας και τιτιβίζοντας και κάθισαν πάνω στις τάχτες. Και κούνησαν τα κεφαλάκια τους και άρχισαν τσικ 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 να τσιμπολογούν και να ξεδιαλέγουν τις φακές. Δεν είχε περάσει ούτε μια ώρα όταν τελείωσαν και έφυγαν πάλι πετώντας. Και το κορίτσι πήγε τη χαβάθα στην κακιά μητριά καταχαρούμενο, γιατί νόμιζε ότι θα μπορούσε πια να πάει στο χορό. Εκείνη όμως είπε: «Όχι, Σταχτοπούτα, δεν έχεις τίποτα να φορέσεις και δεν ξέρεις να χορεύεις. Όλος ο κόσμος θα σε κοροϊδεύει». Επειδή όμως η Σταχτοπούτα άρχισε να κλαίει, η μητριά της είπε: «Αν μπορέσεις να ξεδιαλέξεις δύο χαβάθες φακή από τις τάχτες σε μία ώρα, τότε θα σε αφήσω να πας». Και από μέσα της σκεφτόταν: «Ποτέ δεν πρόκειται να τα καταφέρει.
Άδειασε λοιπόν δύο γαβάθες φακές στις τάχτες και έφυγε. Η σταχτοπούτα όμως βγήκε πάλι από την πίσω πόρτα στον κήπο και φώναξε. Αχ, περιστεράκια μου, αχ, τριγόνια εσείς και όλα τα πετεινά του ουρανού, ελάτε να με βοηθήσετε να διαλέξω τις φακές, στη γαβάθα τις καλές, στα σκουπίδια τις κακές. Ήρθαν τότε στο παραθύρι της κουζίνας δύο λευκά περιστέρια, και ύστερα τα τριγόνια, και τέλος όλα τα πουλάκια του ουρανού ήρθαν φτερουγίζοντας και τιτιβίζοντας και κάθισαν πάνω στις τάχτες. Και κούνησαν τα περιστέρια τα κεφαλάκια τους και άρχισαν τσικ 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 να τσιμπολογούν και να ξεδιαλέγουν τις φακές. Και τότε άρχισαν και όλα τα υπόλοιπα πετούμενα τσικ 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 να τσιμπολογούν και να ξεδιαλέγουν τις φακές. Και πριν περάσει μισή ώρα είχαν τελειώσει και έφυγαν πάλι πετώντας. Το κορίτσι τότε πήγε τις δύο γαβάθες στη μητριά του καταχαρούμενο, γιατί νόμιζε ότι τώρα πια θα το άφηνε να πάει στο χώρο του βασιλιά. Εκείνη όμως είπε: «Ό,τι κι αν κάνεις δεν πρόκειται να έρθεις μαζί μας. Δεν έχεις τίποτα να φορέσεις και δεν ξέρεις να χορεύεις. Θα μας κάνεις ρεζίλι». Και με αυτά τα λόγια της γύρισε την πλάτη και έφυγε με τις δυο ψιλομύτες κόρες της. Όταν έμεινε μόνη της η σταχτοπούτα, πήγε στον τάφο της μάνας της κάτω από τη φουντουκιά και φώναξε: «Δεντράκι, κούνα τα κλαδιά, στα σίμια ντύσε με και στα χρυσά». Το πουλάκι τότε της έριξε ένα φόρεμα υφασμένο με ασημένια και χρυσή κλωστή και γοβάκια και ντυμένα με μετάξι και μάλαμα. Η σταχτοπούτα ντύθηκε όσο πιο γρήγορα μπορούσε και έτρεξε στο χορό. Οι αδερφές της και η μητριά της δεν την γνώρισαν και νόμισαν πως ήταν κάποια ξένη βασιλοπούλα, τόσο όμορφη ήταν με το χρυσό της φόρεμα. Η σταχτοπούτα ούτε καν που τη σκέφτηκαν. Θαρούσαν πως ήταν ακόμα στο σπίτι, βρώμηκε από την κορφή ως τα νύχια και ξεδιάλεγε τις φακές μέσα από τη στάχτη. Το βασιλόπουλο όμως μόλις την είδε, πήγε ίσια προς το μέρος της, την πήρε από το χέρι και χόρεψε μαζί της. Κι ούτε ήθελε να χορέψει μάλλον καμιά και δεν την άφησε διόλου από την αγκαλιά του. Και όταν ερχόταν κάποιος άλλος καβαλιέρος να χορέψει με τη σταχτοπούτα, το βασιλόπουλο δεν το άφηνε. «Είναι η δική μου ντάμα», έλεγε. Έτσι χόρεψαν μέχρι που νύχτωσε και η σταχτοπούτα θέλησε να γυρίσει στο σπίτι της. Ο γιος του βασιλιά όμως είπε: «Θα έρθω μαζί σου. Να μην γυρίσεις μονάχη», γιατί ήθελε να μάθει ποιανού θυγατέρα ήταν η όμορφη κοπέλα. Μα η σταχτοπούτα του ξέφυγε και χώθηκε στον περιστερώνα. Το βασιλόπουλο τότε περίμενε να έρθει ο πατέρας της και το ρώτησε πού είχε τρυπώσει εκείνη η παράξενη κοπέλα. Ο γέρος σκέφτηκε: «Λες να είναι η σταχτοπούτα». Πρόσταξε λοιπόν να του φέρουν το τσεκούρι και την αξίνα του και έκανε κομμάτια τον περιστερώνα. Αλλά μέσα δεν βρήκανε κανέναν. Και όταν μπήκαν στο σπίτι, βρήκαν τη σταχτοπούτα με τα γκρίζα βρώμικα ρούχα της να κοιμάται μέσα στις τάχτες και ένα μικρό λαδοφάναρο έκυγε στο περβάζι του τζακιού. Γιατί η σταχτοπούτα είχε γλιστρήσει κρυφά έξω από τον περιστερώνα και είχε τρέξει στη φουντουκιά, εκεί έβγαλε τα όμορφα ρούχα και τα άφησε πάνω στον τάφο, από όπου τα πήρε γρήγορα το πουλάκι και εκείνη έβαλε ξανά τα παλιά βρώμικα ρούχα της και είχε τρέξει στη γωνιά της πλάι στο τζάκι. Την άλλη μέρα, όταν ξανάρχισε η γιορτή και ο πατέρας, η μητριά και οι αδερφές της έφυγαν πάλι, η σταχτοπούτα πήγε κάτω από τη φουντουκιά και είπε: «Δεντράκι, κούνα τα κλαδιά, στα σίμια ντύσε με και στα χρυσά». Το πουλί τότε της έριξε ένα φόρεμα ακόμη πιο όμορφο και λαμπερό από το πρώτο. Και όταν η σταχτοπούτα παρουσιάστηκε στο χώρο με αυτό το φόρεμα, όλοι θαμπόθηκαν από την ομορφιά της. Το βασιλόπουλο που την περίμενε ανυπόμονα, την πήρε αμέσως από το χέρι και δεν χόρεψε όλη τη νύχτα με άλλη καμιά. Και όταν ερχόταν κάποιος άλλος καβαλιέρος να χορέψει με τη σταχτοπούτα, το βασιλόπουλο δεν τον άφηνε. «Είναι η δική μου ντάμα», έλεγε. Όταν τελείωσε ο χορός και έφυγε η σταχτοπούτα, το βασιλόπουλο την πήρε από πίσω για να δει σε ποιο σπίτι θα έμπαινε. Εκείνη όμως του ξέφυγε πάλι και χώθηκε στον κήπο πίσω από το σπίτι. Εκεί ανέβηκε γοργά σαν σκιουράκι στα κλαδιά μιας μεγάλης και όμορφης αχλαδιάς που ήταν γεμάτη όρημα και γλυκά αχλάδια. Το βασιλόπουλο την έχασε από τα μάτια του. Περίμενε λοιπόν πάλι τον πατέρα και του είπε: «Η παράξενη κοπέλα μου ξέφυγε. Νομίζω ότι αυτή τη φορά σκαρφάλωσε στα κλαδιά της αχλαδιάς σου». Ο πατέρας σκέφτηκε: «Λες να είναι σταχτοπούτα». Πρόσταξε λοιπόν να του φέρουν το τσεκούρι και την αξίνα του και έκοψε το δέντρο. Αλλά δεν βρήκαν κανένα στα κλαδιά του. Και όταν μπήκαν στην κουζίνα, βρήκαν τη σταχτοπούτα πλαγιασμένη δίπλα στο τζάκι, όπως πάντα. Γιατί είχε πηδήσει από την άλλη μεριά του δέντρου, είχε αφήσει τα όμορφα ρούχα της στον τάφο να τα πάρει το πουλάκι, είχε φορέσει την παλιά βρώμικη ποδιά της και είχε προλάβει να πλαγιάσει στη γωνίτσα της. Την τρίτη μέρα, μόλις έφυγαν οι άλλοι, η σταχτοπούτα πήγε πάλι στον τάφο της μάνας της και είπε στη φουντουκιά: «Δεντράκι, κούνα τα κλαδιά, στα σίμια ντύσε με και στα χρυσά». Το πουλί τότε της έριξε ένα φόρεμα τόσο όμορφο και αστραφτερό που άλλο όμοιό του δεν υπήρχε και τα γοβάκια της αυτή τη φορά ήταν από καθαρό χρυσάφι. Και όταν η σταχτοπούτα παρουσιάστηκε στη γιορτή με αυτό το φόρεμα, έμειναν όλοι με ανοιχτό το στόμα από το θαυμασμό.
Το Βασιλόπουλο χόρεψε μονάχα μαζί της και όταν κάποιος άλλος τη ζητούσε, έλεγε: «Είναι η δική μου ντάμα». Όταν νύχτωσε, η Σταυτοπούτα ετοιμάστηκε να φύγει και ο πρίγκιπας θέλησε να τη συνοδεύσει. Αλλά του ξέφυγε τόσο γρήγορα που δεν πρόλαβε να την ακολουθήσει. Ο πρίγκιπας όμως είχε σκεφτεί μια πονηριά και είχε βάλει να στρώσουν πίσω στις σκάλες. Καθώς λοιπόν εκείνη κατέβαινε τρέχοντας, το αριστερό της γοβάκι κόλλησε και της έφυγε. Το Βασιλόπουλο το μάζεψε και είδε πως ήταν μικροκαμωμένο και λεπτό και ολόχρυσο. Την άλλη μέρα το πρωί πήγε στο σπίτι του άντρα και του είπε: «Θα πάρω γυναίκα μου αυτήν που θα της ταιριάζει το χρυσό γοβάκι». Και οι δυο αδερφές καταχάρηκαν μόλις το έμαθαν, γιατί είχαν και οι δυο τους όμορφα και μικρά πόδια. Η μεγαλύτερη πήρε πρώτη το χρυσό γοβάκι να το δοκιμάσει και η μάνα της πήγε μαζί της στο δωμάτιο. Μα το γοβάκι ήταν μικρό και το μεγάλο της δάχτυλο δεν χωρούσε να μπει. Η μάνα της τότε της δίνει το μαχαίρι και της λέει: «Κόψ' το. Όταν θα γίνεις βασίλισσα δεν θα πηγαίνεις πουθενά με τα πόδια». Το κορίτσι έκοψε το δάχτυλό του, ζόρισε το πόδι του να μπει μέσα στο γοβάκι, δάγκωσε τα χείλια του για να μην φωνάξει από τον πόνο και παρουσιάστηκε στον πρίγκιπα. Εκείνος τότε την ανέβασε νύφη στο άλογο του και την πήρε μαζί του. Και όπως πήγαιναν, πέρασαν δίπλα από τον τάφο. Και δύο πουλάκια κάθονταν στα κλαδιά της φουντουκιάς και τραγουδούσαν: «Κοίτα να δεις, κοίτα να δεις, αίμα στάζει της πληγής. Το γοβάκι είναι μικρό και το δάχτυλο λυψό. Την υφούλα τη σωστή δεν την έχει ακόμα βρει». Το Βασιλόπουλο γύρισε να δει και είδε πράγματι το αίμα που έτρεχε και έσταζε από το γοβάκι. Έστριψε λοιπόν το άλογο του και πήγε την ψεύτικη νύφη στο σπίτι της. «Δεν είναι αυτή η κοπέλα που ψάχνω», είπε. «Ας δοκιμάσει το γοβάκι η αδερφή της». Η μικρή πήρε τότε το γοβάκι και πήγε στο δωμάτιό της να το δοκιμάσει. Και το δάχτυλό της χώρισε μέσα στο γοβάκι. Αλλά η φτέρνα της δεν έμπαινε με τίποτα. Η μάνα της τότε της δίνει το μαχαίρι και της λέει: «Κόψε ένα κομμάτι από τη φτέρνα σου. Όταν θα γίνεις βασίλισσα δεν θα πηγαίνεις πουθενά με τα πόδια». Και το κορίτσι έκοψε ένα κομμάτι από τη φτέρνα του και έχωσε με το ζόρι το πόδι του μέσα στο γοβάκι. Δάγκωσε τα χείλη του να μην φωνάξει από τον πόνο και παρουσιάστηκε στο βασιλιά. Εκείνος την ανέβασε νύφη στα λογό του και την πήρε μαζί του. Καθώς περνούσαν όμως κάτω από τη φουντουκιά, τα δύο περιστεράκια καθόντουσαν ακόμα στα κλαδιά της και τραγουδούσαν: «Κοίτα να δεις, κοίτα να δεις, αίμα στάζει της πληγής. Το γοβάκι είναι μικρό και το πόδι της λυψό. Την υφούλα τη σωστή δεν την έχει ακόμα βρει». Ο πρίγκιπας τότε γύρισε και είδε πράγματι το αίμα να στάζει και να βάφει κατά κόκκινες τις άσπρες κάλτσες της κοπέλας. Έστριψε λοιπόν το άλογό του και γύρισε πάλι την ψεύτικη νύφη στο σπίτι της. «Ούτε αυτή είναι η κοπέλα που ψάχνω», είπε. «Δεν έχετε άλλη θυγατέρα?» «Όχι», αποκρίθηκε ο πατέρας. «Μόνο μια κακόμοιρη μικρούλα έχω ακόμα. Μια σταχτοπούτα, από τη Μακαρίτισσα την πρώτη μου γυναίκα. Αλλά δεν μπορεί να είναι αυτή η νύφη». Ο πρίγκιπας όμως τον πρόσταξε να του τη φέρουν για να δοκιμάσει και αυτή το γοβάκι. Η μητριά όμως του είπε: «Αχ, μην το κάνετε, είναι τόσο βρώμικη που δεν κάνει να τη δείτε». Το Βασιλόπουλο όμως επέμεινε και τότε έστειλε να φωνάξουν τη σταχτοπούτα. Εκείνη έπλυνε τα χέρια και το πρόσωπό της, μπήκε στη σάλα και υποκλήθηκε μπροστά στον πρίγκιπα. Εκείνος της έδωσε το χρυσό γοβάκι και η μικρή κάθισε σε ένα σκαμνί, έβαλε το ξύλινο τσόκαρο και το φόρεσε. Και το γοβάκι της ερχότανε Γάντι. Και όταν σηκώθηκε, την κοίταξε ο πρίγκιπας στο πρόσωπο, την αναγνώρισε και φώναξε: «Αυτή είναι η κοπέλα που ψάχνω». Η μητριά και οι δυο αδερφές χλώμιασαν από το κακό τους. Ο γιος του βασιλιά όμως πήρε τη σταχτοπούτα νυφούλα στο άλογο του και έφυγαν. Καθώς περνούσαν κάτω από τη φουντουκιά, τα δύο περιστεράκια τους είδαν και τραγούδησαν: «Κοίτα να δεις, κι αυτό σας δει. Ούτε αίμα, ούτε πληγή. Το γοβάκι είναι καλό και το πόδι τη σωστό. Την νυφούλα τη σωστή, σπίτι του την πάει μαζί». Και με αυτά τα λόγια πέταξαν και ήρθαν και κάθισαν στους ώμους της ταχτοπούτας, ένα στα αριστερά της και ένα στα δεξιά της. Και εκεί έμειναν. Λίγες μέρες αργότερα ετοιμάστηκαν για το γάμο. Και οι δύο αδερφές ήρθαν και αυτές να πάρουν μέρος στη γιορτή και να καλοπεράσουν. Και στην εκκλησία στάθηκαν μαζί με τους μελόνυμφους, η μεγάλη δεξιά και η μικρή αριστερά από την νύφη. Τα περιστέρια τότε τεινάχτηκαν από τους ώμους της ταχτοπούτας και ορμώντας έβγαλαν το ένα μάτι της καθεμιάς και έτσι τιμωρήθηκαν για την κακία τους και την ψευτιά τους.